Η Αμοργός είναι το νοτιότερο νησί των Κυκλάδων με ιστορία άνω των 4.000 χρόνων. Εδώ θα βρούμε ίχνη προϊστορικής παρουσίας του ανθρώπου και αν είμαστε τυχεροί, ίσως δούμε και την πληθυσμένη πόλη της Αιγιάλης, όπου με κάποιο και ανάλογο καιρό έρχεται στην επιφάνεια. Η Αμοργός προσφέρεται για κολύμπι, καταδύσεις, ορειβασία, πεζοπορία, εξερεύνηση στο βουνό και επίσκεψη σε αρχαιολογικούς χώρους. Τα στούντιο Ελιά βρίσκονται 40 μέτρα από την παραλία του όρμου της Αιγιάλης. Τα στούντιο Ελιά βρίσκονται σε αγρόκτημα. Στον κήπο υπάρχουν ελιές, βερικοκές, ροδακινές, σικιά, αμπέλια, ντοματιές, κολοκυθιές και ένα κοτέτσι. Οι μεζονέτες διαθέτουν τηλεόραση, ίντερνετ, τηλέφωνο, κουζίνα, μηχανή του καφέ, 2 μπαλκόνια και χώρια βεσέ. Και μπορούν να φιλοξενήσουν από 2 μέχρι 4 άτομα. Στην Αιγιάλη μπορείτε να συμμετάσχετε σε σεμινάρια εναλλακτικής θεραπείας, να κάνετε καταδύσεις, να επισκεφτείτε παραλίες με τα πόδια, όπου είναι κοντά και μακριά άγριας ομορφιάς, να πάρετε πλοίο όπου θα επισκεφτείτε το Κίνα, Ροζίτα Λέβιθα, που είναι σχετικά κοντά νησάκια, σε μονοήμερες εισδρομές. Να πάρετε μέρα σε σεμινάρια ταϊτσί, γιόγκα, βελονισμού. Να επισκεφτείτε το σπα του νησιού ή να κάνετε ένα καλό μασάζ.